Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο Κρύο Νερό. Είμαστε στο 7ο επεισόδιο και σήμερα μαζί μας είναι ο Παναγιώτης Παναγόπουλος. Θέλω να μου πεις λίγα πράγματα για τον εαυτό σου. Αρχικά λέγομαι Παναγιώτης Παναγόπουλος. Είμαι 14 χρονών. Έχω χόμπι το γυμναστήριο και το ποδήλατο. Αρχικά ευχαριστούμε που ήρθατε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας. Ωραία. Θέλω να μου πείτε τι κάνετε στον ελεύθερο σας χρόνο. Όπως είπα, ασχολούμαι με το γυμναστήριο και με το ποδήλατο. Άρα μπορείτε να φανταστείτε πως πηγαίνω γυμναστήριο και από ποδήλατο εννοώ mountain biking, εννοώντας πίστες και άλματα. Οπότε ξέρετε ήδη λίγα από αυτά, υποθέτω. Είσαι πολύ μάγκας, είσαι και jack, βλέπω. Ναι. Hot. Θέλω να μου πεις, βλέπεις τον εαυτό σου σε 5 χρόνια. Πιστεύω πως θα έχω βρει μια σταθερή δουλειά και θα έχω ένα σταθερό εισόδημα και θα μπορώ να χρηματοδοτήσω την μητέρα μου και την αδερφή μου για το περισσότερο τους μέλλον. Πιστεύεις θα βγάζεις πάρα πολλά λεφτά? Πιστεύω θα βγάζω αρκετά για μια άνετη ζωή και εννοείται θα είμαι σε καλύτερη φυσική κατάσταση. Έχω πολλά πράγματα στο μυαλό μου και προσπαθώ να αποφασίσω ένα από αυτά. Ωραία. Πάμε λίγο τώρα πιο προσωπικά. Με πόσες έχεις πάει? Δυστυχώς, όχι και δυστυχώς. Αρκετές θέλανε να πάω μαζί τους, αλλά βασικά 3. Αλλά δεν το ήθελα γιατί προσπαθώ να δουλέψω λίγο στον εαυτό μου και δεν έχω και αρκετό χρόνο γι' αυτό. Οπότε από το να ξεκινήσει μια σχέση και να καταστραφεί μετά από 1 μήνα λόγω έλλειψης χρόνου προς τη σχέση, δεν πιστεύω ότι θα άξιζε. Γι' αυτό με καμία ακόμα. Αν έπρεπε να αφήσεις κάποιον από την παραλία να πέσει στον κρεμό, ποιον θα άφηνες να πέσει? Μια πολύ δύσκολη ερώτηση, την οποία δεν ξέρω αν θα μπορώ να βρω την απάντηση, αλλά πιστεύω πως θα έσωζα αρχικά εσένα, γιατί είσαι ο ιδρυτής αυτής της εκπομπής και με φιλοξενείς αυτή τη στιγμή. Θα έσωνα το υπόλοιπο casting crew, δηλαδή τον Σκανδάμι, το οποίος κάνει μια πολύ δύσκολη δουλειά. Κάθεται και μας ακούει. Σίγουρα τον Κωστάκη, ο οποίος είναι ο παρτενέρ μου στο gym μαζί με 2 άλλα άτομα. Και τον Κώστα, γιατί τον ξέρω περισσότερο και θα έπρεπε να πέσει ο φίλος μας ο Μάνος, αλλά θα σας έσωζα όλους. Αλλά αν έπρεπε να πέσει κάποιος, επειδή ο Μάνος τον γνωρίζω λιγότερο και εσύ είσαι ο ιδρυτής της εκπομπής, θα έπρεπε να πέσει ο Μάνος. Μην το σκέφτεσαι, σκέψου το ξέρω εγώ και ως... Πες ότι δεν ήμουν ιδρυτής της εκπομπής. Ποιον θα άφηνες, εμένα ή τον Μάνο? Δύσκολο αυτό, πολύ δύσκολο. Θα παραμείνω με τον Μάνο. Θέλω να μου πεις γνώμη για όλους εδώ πέρα στο crew. Λοιπόν, αρχικά ο Σκανδάμης, πολύ καλό παιδί, γνωριζόμαστε 2 χρόνια τώρα. Ο Κώστας επίσης, με τον Κώστα γνωριζόμαστε επίσης 2 χρόνια. Εσύ, ο φίλος μου ο Ρέστης και ο Μάνος, σας γνώρισα τώρα, αλλά είστε πολύ καλά παιδιά. Και με τον Κωστάκη γνωριζόμαστε από το δημοτικό, οπότε πολύ δυνατός και αυτός. Ωραία, θέλω τώρα να μου πεις το όνειρό σου για τη ζωή. Θα ήταν να έχω μία άνετη ζωή και να είμαι χαρούμενος. Δεν θα ήθελα super yachts ή Lamborghinis ή Bugatti. Μία άνετη ζωή με πράγματα να γίνονται. Δηλαδή να μην είμαι μόνος μου όλη τη μέρα μέσα στο σπίτι. Θα ήθελα να υπάρχουν πράγματα που θα μπορούσα να κάνω. Και εννοείται φίλους και οικογένεια. Είμαστε τελείως αντίθετοι, αλλά δεν πειράζει. Θέλω να μου πείτε ένα άτομο που κάνει influence στη ζωή σας. Λοιπόν, πιστεύω πως ο Κόνορ Μακγκρέγκορ είναι ένα πολύ καλό άτομο γι' αυτό. Όχι για τα λεφτά του απαραίτητα, αλλά επειδή κατάφερε και από το τίποτα έγινε ο star του UFC και πιστεύω ότι είναι δυνατό influence για παιδιά που θέλουν να είναι στο MMA, boxing και όλα αυτά και είναι μεγάλη έμπνευση για μένα. Θες να ασχοληθείς με αυτό, με το MMA, το UFC, ξέρω εγώ? Δεν το ανέφερα, αλλά είναι και αυτό ένα από τα χόμπι μου, αλλά πιστεύω ότι είναι πολύ επικίνδυνο επάγγελμα για να πάρω αυτό το δρόμο.
Οπότε όχι, αλλά σίγουρα είναι πολύ ενδιαφέρον να ασχολείσαι με αυτό, απλά όχι ως επάγγελμα, διότι είναι πολύ επικίνδυνο. Τι πιστεύεις για την εκπομπή μας? Πιστεύω πως είναι μια πολύ καλή εκπομπή. Πιστεύω θα πάει πολύ μπροστά στο μέλλον και αν έρθουν και άλλα άτομα θα είναι σίγουρα πολύ επιτυχές εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελειώσαμε. Θέλω απλά να μου πείτε τον επόμενο καλεσμένο που θέλετε να δείτε στο κρύο νερό. Ένας καλεσμένος ο οποίος θα ήθελα να δω θα ήταν ο Κωνσταντίνος Φλουράτος. Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον άτομο, το οποίο το γνωρίζω 5 χρόνια τώρα και πιστεύω πως θα ήταν μεγάλο διαμάντι σε αυτή την εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό ήταν όλο. Ευχαριστώ που ήρθατε. Σας ευχαριστώ για τη φιλοξενία σας ξανά. Ωραία. Για περισσότερα κάντε subscribe στο OnlyFans μου. Τα λέμε.